Καλησπέρα παιδιά, σήμερα θα δοκιμάσω τα Prime. Είναι Prime Blue, το μπλε που νομίζω είναι με strawberry και το χρωματιστό Prime. Ελπίζω να πάει πολύ καλά το challenge και αρχίζουμε. Πρώτα το Blue. Και μετά θα κάνουμε και τα δύο. Είναι πολύ ωραίο. Κάτσε να το πιω για να βάλω μετά. Αυτό δεν είναι πολύ ωραίο. Να το βάλω ένα 4 στα 10, 3 στα 10. Αν δεν έχεις τι να πιεις, καλό είναι και αυτό. Τώρα πάνω λέγεται κάπως pop. Πρέπει λίγο γιατί είδατε τι μόνο. Χειρότερο σίγουρα. Δεν ξέρω πώς να σας το περιγράψω τη γεύση. Είναι λίγο ξινή στην αρχή. Θα βάλω μια τα δύο. Εδώ. Αυτό το βαθμολογώ έως 2 από 10. Αυτό είναι το καλύτερο που έχω πιει μέχρι στιγμή, το Blue. Και γεια σας, μην ξεχάσετε όμως να κάνετε like, subscribe και κουδουνάκι. Κλείνετε εδώ.